Στον ολοένα και πιο ψηφιακό κόσμο μας, η ασφάλεια των διαδικτυακών μας λογαριασμών είναι πιο σημαντική από ποτέ. Λάβατε πρόσφατα κάποιον κωδικό μιας χρήσης του τηλέφωνό σας κατά την πρόσβαση στο δίκτυο του σχολείου σας, σε πληροφορίες υγείας, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή σε κρατικές υπηρεσίες? Σε αυτό το βίντεο εξερευνούμε τον έλεγχο ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων ή απλά MFA, μια ισχυρή μέθοδο για να διατηρείτε τους λογαριασμούς σας ασφαλείς. Αλλά τι ακριβώς είναι το MFA και πώς λειτουργεί? Ας το αναλύσουμε. Πρώτα, ας μιλήσουμε για τους κωδικούς πρόσβασης. Ένας κωδικός πρόσβασης είναι κάτι που γνωρίζετε. Η ισχύς του κωδικού σας έχει σημασία. Ένας ισχυρός κωδικός είναι δύσκολο να προβλεφθεί, για παράδειγμα συνδυάζοντας γράμματα, αριθμούς και σύμβολα. Ωστόσο, η αποκλειστική εξάρτηση από έναν κωδικό πρόσβασης μπορεί να σας αφήσει ευάλωτους, καθώς μπορεί ακόμα να κλαπεί, να προβλεφθεί ή να διαρρεύσει. Στη συνέχεια, ας μιλήσουμε για τα βιομετρικά στοιχεία, όπως τα δακτυλικά σας αποτυπώματα ή το πρόσωπό σας. Αυτά είναι παραδείγματα για κάτι που είστε. Τα βιομετρικά στοιχεία προσθέτουν ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας επειδή είναι μοναδικά για εσάς. Είναι πολύ πιο δύσκολο για κάποιον να αντιγράψει το δακτυλικό σας αποτύπωμα από το να μαντέψει τον κωδικό σας. Τώρα, ας δούμε κάτι που έχετε. Για παράδειγμα, μια έξυπνη κάρτα ή το κινητό σας τηλέφωνο. Όταν συνδέεστε σε μια υπηρεσία, ενδέχεται να λάβετε έναν κωδικό μιας χρήσης, μέσω μιας εφαρμογής στο κινητό ή μέσω SMS. Αυτός είναι ένας άλλος παράγοντας του MFA. Απαιτώντας τουλάχιστον 2 από αυτούς τους 3 παράγοντες, τι γνωρίζετε, τι είστε ή τι έχετε, εφαρμόζεται το MFA ενισχύοντας σημαντικά την ασφάλεια του λογαριασμού σας. Με απλά λόγια, το MFA είναι μια διαδικασία ασφαλείας που απαιτεί 2 ή περισσότερους παράγοντες επαλήθευσης για την πρόσβαση σε έναν λογαριασμό ή σύστημα. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα κι αν ένας παράγοντας παραβιαστεί, ο λογαριασμός σας παραμένει προστατευμένος από τους άλλους. Γιατί λοιπόν λαμβάνετε αυτόν τον κωδικό μιας χρήσης? Είναι κρίσιμο μέρος του MFA. Ακόμα κι αν κάποιος καταφέρει να κλέψει τον κωδικό πρόσβασή σας, θα χρειαζόταν ακόμα πρόσβαση στο κινητό σας τηλέφωνο για να συνδεθεί. Αυτό καθιστά πολύ πιο δύσκολο για μη εξουσιοδοτημένους χρήστες να αποκτήσουν πρόσβαση στους λογαριασμούς σας. Ο έλεγχος ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων είναι ένα ζωτικό εργαλείο για την προστασία της ψηφιακής σας ζωής. Συνδυάζοντας αυτό που γνωρίζετε, αυτό που έχετε και αυτό που είστε, μπορείτε να διατηρήσετε τις πληροφορίες σας ασφαλείς από αδιάκριτα βλέμματα και μη εξουσιοδοτημένες τροποποιήσεις.